Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στον αγώνα μεταξύ της ομάδας των Τσίγκενά και της Σαλόνικα, με τις σκούρες εμφανίσεις, και την ομάδα των Airballers με τις λευκές εμφανίσεις. Για την Summer Development, το γήπεδο ονομάζεται Καμίνι ή Σάουνα, κάποιοι το έχουν πει. Έτσι θα παρασούπι εδώ πέρα. Αποκαλούμε τους παίκτες τους ίδιους. Θα αναφέρουμε πλωσακά. Να δώσουμε τα ιστορικά όσο έχει αρχίσει ο αγώνας. Και την ομάδα της Τσίγκεν Νάγκετς Σαλόνικα είναι σκορ 1-2. Έχουν την νίκη στην επόμενη αγωνιστική τους Sky's Limit με 57-53. Και δύο ήττες, 58-53, τους Ευκαρπία Rattlers, και στην πρώτη αγωνιστική και που κάνουν τον ντεμπούτο τους στην εμφάνιση ήρθαν από τους Jackals με 67-26. Στην απέναντι οι Airballers έχουν το ίδιο, 1-2, με δύο ήττες στα τελευταία δύο παιχνίδια, τους Jackals με 40-76 και τους Sky's Limit 57-48. Ενώ έχουν πάρει την νίκη από την Ευκαρπία Rattlers με 55-53. Λίγο πολύ όποια ομάδα κερδίσει σήμερα, θα πούμε πολύ πιο γενικά, παίρνει απευθείας την πρόκριση για τα play-offs της Summer Development. Αυτά τα απλά και τα λίγα λοιπόν για τον σημερινό αγώνα. Να δούμε από εδώ και πέρα τι έχει να συμβεί στην εξέλιξη αυτού. Κατοχή στα χέρια τώρα των Airballers, επειδή είναι μπροστά με 0-3. Σε χέρια του Γούλα λοιπόν. Μπουστίλης αφήνει στα χέρια του Ανδριαδάκη. Πάνε σε ολόκληρη κυκλοφορία. Γούλας. Και προβάδισμα ασφαλείας πλέον για την ομάδα των Airballers. 0-6. Ο coach player τώρα, Βασίλης Ενής, ανεβάζει. Σκλητάς η μπάλα στα χέρια του Σπυρόπουλου, ο οποίος δεν μπορεί να στοχίσει. Του Σπύλης κατεβάζει. Το Χρυσοβελίδη μπάλα κυκλοφορεί σε όλους τους παίχτες. Δεν κάνουν τα τρία σερί. Κάνουμε. Ας καταφέρουν οι Τσίγκενά και Τσαλόνικα να σκοράουν το πρώτο καλάθι για σήμερα. Το σούτο Καμπέρι. Με τίποτα ξεκινάμε, δυναμικά δηλαδή. Αν πάμε σε ένα τέτοιο ρυθμό, το σκορ δεν θα μείνει σίγουρα χαμηλά. Αλλά μέχρι τότε έχουμε και βλέπουμε. Φτιάξουμε σε αυτά τα 3 λεπτά του αγώνα έως τώρα. Γούλας. Και αυτή η πίεση από τους Τσίγκεν Νάγκετς. Δεν βγαίνει το καλάθι. Τρέχει από τον Καμπέρι. Ποιος θα πάρει την επίθεση. Πήγε στο δεύτερο κλειτά, αλλά χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία. Δεν έχω καμία μπορούσα να πούμε. Οπότε το νόημα πλέον για να καταλάβουμε το σημερινό αγώνα είναι θα πετάξουν στον αέρα οι Airballers και θα δούμε πόσο καλά μπορούν να γανιστούν τα Τσίγκεν Νάγκετς σήμερα. Έχει σημαντικότητά του αυτό για την εξέλιξη των δύο ομάδων στην Summer Development. Airballers σε συνεπίδεση, το μήνο του Στήλη, πάει μέχρι μέσα. Γελιάννα το Καμπέρι. Δεν υπάρχουν τόσο εύκολες προϋποθέσεις για επιβιασμό. Πάει μέχρι μέσα μόνος του, μην το κλέψουν τα χέρια του Ανδριαδάκη, ξανά κλέψουν το Καμπέρι. Θα πάει μόνος του και θα σκοράρει. 5-6. Φίλης, στα χέρια
που θα μαρκάρει στο Σοβελίδη που θα πάρει το σουτ. Δεν θα βρει καλάθι. Μέχρι μέσα ο Βασίλης εμείς χωρίς επιτυχία. Θα πάρει το rebound στη συνέχεια όμως. Μικφορίδης. Ούτε εδώ μπορεί να σκοράρει. Το μάτι των Τσικενάκης και το Χιτάμ πάει στο εμπόλε. Ότι πάει να κάνει την μικρή μαγιά με τα πόδια του Μικφορίδη. Πάω θα μείνει στην κατοχή τους. Και έχουμε φάουλ από τον κερδίζει ο Γερολίματος τον Νικηφορίδη. Το πρώτο φάουλ του αγώνα και η πρώτη αλλαγή του αγώνα. Βάθος θα περάσει μέσα. Ήδη στα μερικά στη μέση της πρώτης περίοδου έχουν περάσει τα πρώτα 5 λεπτά και 5 δεύτερα. Δύο στις δύο εβολές. Καμπέρις κατεβάζει. Βάρτος απέναντι για τον Σπυρόπουλο. Στην κυκλοφορία στο Chicken Nuggets. Καλά δεν έρχεται όμως. Rebound από τον Γερολιμάτο. Όπως θα κοντρολάρει το ρυθμό της επίθεσης. Μούλας Μουστίλης προσπαθεί να περάσει αλλά κόβει με το Φορίδης. Κατοχημένη στους Bowlers. Ο Διαδάξης μπορεί να σκοράρει εκεί πέρα. Πολύ ωραία κυκλοφορία και πολύ ωραία επίθεση. Αλλά και η άμυνα εξίσου. Για φάουλ από τον Αντριαδάκη το πρώτο για την πλευρά των Bowlers. Time out από την πλευρά των Air Bowlers. Το σκορ στο 5-8 που μένουν ακριβώς 4 λεπτά για την πρώτη περίοδο. Επιστρέφουμε μετά το time out της ομάδας των Air Bowlers. Κατοχή στους Τσιγενάκη Σαλόνικα. Σπυρόπουλος στην μπάλα. Το σουτ χωρίς χατήρι μπάλα του Βάρσου για να φέρει το παιχνίδι στην ισοπαλία. Στήλης Βελίδης θα βρει τον Αντριαδάκη και αυτός θα βρει μόνο σε χάλι όμως. Καμπέρις Βάρσος στα χέρια του Σπυρόπουλου. Νικηφορίδης με την μπάλα. Ξανά Σπυρόπουλος, πολλές προφορία. Βάρσος να περάσει στον Φίτα. Φίτα το καλάζει για τον Νικηφορίδη. Ρεβαίνει διάφορα στον πόντο. 7-8. Το Βελίδης στα χέρια του Ανδριαδάκη. Μουστίλης από εκεί. Περιμετρικά πάνε. Μέχρι τώρα που ο Γερολιμάτος μπαίνει μέσα. Μπαίνει μέσα, φτάνει κάτω την μπασκέτα, σκοράρει. Μάτσε αντιψήφιο πλέον οι Air Bowlers. Βάρτος, θυμίσαν και φορείς να σκοράρει. Ακολουθούν το ίδιο πλάνο. Μουστίλης. Περνάει στο γερολιμάτο. Πολύ ωραία κίνηση. Σκοράρει. 9-12. Διαφορά 3-1. Παίζουν στους πόντους. Αλλά όχι και σκοράρει. Μπάλα δεν έχει το ίδιο ρυθμό στην επίθεση. Αν δεν έχει παραφορά θα φύγει πλέον. Γιατί η μπάλα είναι παραμένη στην κατοχή τους. Okay.
σαν χέρια, τα χέρια του... του Νικούλη, όχι. Και ο κουμητάς μπαίνει, Νικούλη παραφορά τον Βάρσο. Καμπέρις, πίσω Βάρσο, θα πάρει το σουτ. Δεν θα στοχίσει. Τελευταία το δεύτερο για την πρώτη περίοδο. Αδριασάκη στο γερολυμάτο. Τον έχουν κλείσει καλά αυτή τη φορά. Αδριαδάκης. Και κερδίζει φάουλ. Αλλά δεν θα οδηγηθεί στην γραμμή των βολών. Τι θα οδηγηθεί. Και παραφορά είναι την πλάγια γραμμή. Έξω Καπέρης. Στη θέση του Χρυσαφάκογλου. Μουστίνης, Ανδριαδάκης και την κυριολυμά του είναι γραμμή των βολών. Δεν έχει εκείνη το rebound όμως. Χρυσοβελίδης και την κυριολυμά του και ο Σέγγιτον πάλι στο γραφιστό και σκοράρει την διαφορά στους 5 πλέον, 9-14. Σπυρόπουλος αφήνει στα χέρια του Νικούλη. Δεν εσώθηκε το τρίποντο από τα χέρια του Βάρσου. Μουστίλη στην μπάλα. Στα χέρια του Χρυσοβελίδη. Αδριαδάκης. Πάμε να σου πει ότι αν θα κρατηθεί στα χέρια του 15. Νικούλης είναι εκεί και τρέχει την επίδεση. Η τελευταία 12 δεύτερα πλέον. Κάνει το σουτ. Έχουμε τη λήξη της πρώτης περίοδου με 9-14 υπέρ των Air Bullets. Επιστρέφουμε για την δεύτερη περίοδο. Η μπάλα στον συνομάδο των Chicken Nuggets Σαλόνικα. Είναι στο μείον 5 αυτή τη στιγμή. Θα μπορούν να ανατρέψουν. Σε την επίθεση να κάνουν μια φάλη του Ρουβής. Δεν μπορεί να σκοράρει. Ο Νικηφορίδης. Πάμε για φορά έως ήρθε. Του στείλεις στα χέρια του Γούλα. Είναι η κυκλοφορία. Μουστίλης το σουτ χωρίς επιτυχία. Καμπέρης πίσω μπορεί να φέρει την αλλαγή για τους συγγενάκες και αυτό κάνει για αρχή. 11-14. Γούλα στην μπάλα. Μουστίλης. Καλή άμυνα από τους Τσιγκενάκης με έξυπνη πίεση. Μπροστά σημεία θα φέρει την επίθεση στα χέρια τους. Καμπέρις θα το πάρει το σουτ. Δεν θα πάρει τους πόντους όμως. Τους στήλες έχουν το πλέξιμο στο χώρο του κέντρου. Στον εμείς. Παίζει σκοράρι. Ούτε μπορεί να στέλνει μετά την μπάλα. Ανδριαδάκης. Πάμε στο Βελίδη. Με πλάτη αρχικά Πούλας. Δεν θα μπορέσει να σκοράρι. Νικούλη στο rebound. Με ηρεμία λοιπόν. Χωρίδης, φάουλ, δεν μπορεί να πει κράτη ούτε στη συνέχεια, δεν σε κερδός φάση, στην τρίτη εντάξει.
χτυπεί, αλλά εκείνο δεν μετράει. Έχει δύο βολές όμως. Μπορούν να κάνουν κάτι, μπορούν να μειώσουν διαφορά. Και με την πρώτη αφού γίνεται 12-14. Και η δεύτερη 13-14 σκορ. Κατεβαίνει διαφορά στο πόντο. Ένα μικρό σε 4-0, το πιο έχει υποφελήσει αδιαφυσβήτητα την ομάδα των Τσιγκελάκετς. Σεβελίδης Σουτ χωρίς επιτυχία. Πολύ έχει ο Καμπέρης. Θα δώσει το rebound. Καμπέρης παραφτάει στα χέρια του Νικούλη. Και έχουν το καλά που περνάνε. Τσιγκελάκετς θα δουν κάποια φορά μπροστά. Σοβελίδης το δικάμε στην τάφια άσκανε Λιλάκης για να πέρασουν μπροστά. Αργαδάκης παλάξει τον Σοβελίδη. Παλαιό το κλέψιμο. Δεν εφεχεί. Να αρχίσει για τον Τσιγκελάκη Τσαλόνικα η μπάλα. Πολύ ωραία κίνηση. Και φάουλ το οποίο κερδίζει ο Καμπέρης. Και έχουμε time out από την πλευρά των Air Ballers. 15-14 μετά από 3 και 15. Επιστρέφουμε μετά το time out. Το 15-14 υπέρ της ομάδας των Σαλόνικων και των Σουπαρών κρατάει. Καυσάνεται στις δύο πλέον. Καυσάνεται 17-14 για την ομάδα των Τσιγκενέκης και Σαλόνικα. Συν 3 πλέον. Βούλας Καρδίδη και Ρημάτο. Και σαν διαδάξεις πάνε σε σχεδόν όλη κυκλοφορία. Αδιαδάξεις το σούτ χωρίς επιτυχία. Και ο Ρημάτο θα πάρει την μπάλα κάτω από την μπασκέτα και θα σκοράρει. Το σούτ από τα χέρια του έστωχου Σπυρόπουλου. Κάνει και ούτω στη 16. Παρέμβαινε το κλέψιμο. Μου στείλει στο σούτ. Για να λιμάσει να πάρει την μπάλα. Αλλά δεν μπορεί να αφήσει το καλάθι. Χωρίς. Και φάουλ το οποίο θα κάνει ο Σοβελίδης στον Ενίς. Παναφορά για τους Τσιγκενέκης Σαλόνικα. Καμπέρης, Ενίς. Το σύντε στοχό για φορά στους 6. 22-16 πλέον. Βραδάκης. Παίρνει σωστό βηματισμό, σκοράρει. Πάμε στα κενά. Ένις τον Καμπέρι. Σε αυτά είναι την πλευρά για τον Σπυρόπουλο. Ξανά είναι. Καμπέρης αφήνει πολύ έξυπνα για τον Νικηφορίδη. Καμπέρης θα πάρει το σουτ στη λήξη του χρόνου. Χωρίς επιτυχία. Αμυντικό rebound από τον Αδριαδάκη. Βούλας
γερολυμάτος, το σουτ, έστοχο. Και αυτά κατεβαίνει στους δύο πλέον στο καλάθι. Στους 2-20. Εμείς. Μπαλεκτός, Σπυρόπουλος. Πάμε ένα τρίποντο για την ομάδα των Τσιγκένα και Τσαλόνικα. 5-20. Ζωμελίδης την πλευρά των Ερφόλες. Μούλας. Κλέσιμο. Με τα χέρια του Νικηφορίδη. Εμείς. Εκτός. Για να δούμε αν θα κάνει το σερίς και ανεβάζει ρίπιον ο Σπυρόπουλος. Στο Βελίδης, στο Μουστίλη. Μούλας. Παλή Μουστίλη, θα πάρει το σουτ. Δεν πήγε καλά, εμείς. Θα παίρνεις ξανά φύγει τον εμείς. Πολύ ωραία κυκλοφορία σε πολύ μικρό χώρο. Και φιλικό rebound. Και έχουμε βήματα από τα χέρια του Γλυτά. Έχουμε την αλλαγή, περνάει πάσος στη θέση του Ενής. Και μπαίνει ο Καραγιάννης, ο οποίος δεν ήταν νωρίτερα στη θέση του γυρολυμάτου. Καραγιάννης άσπρες που μπορεί να φέρει πολύ μεγάλη αλλαγή. Απέναντι για τον Νογούλα. Κουστίνης. Καραγιάννης. Παραπλάγει και πάλι τον Γούλα στην απέναντι πλευρά. Χωρίς επιτυχία το σουτ. Παλεκτός. Το χέρι του Σπυρόπουλου έχει τη συσταθεί για τα καλά. Θα πάρουν του πάλι το τρίποντο. Βελίδης στον Μεροντουστίνη, Καραγιάννης, εκτός Αβραδάκης, δεν έχει το καλάθι. Καμπέλη θα τρέξει, θα μόνωσουν μέχρι μέσα, καλάθι και φάουλ. 33-20, 2 λεπτά από το τέλος της περίοδου. Διαφορά έχει ανέβει σε καλό σημείο προς το παρόν για τους Τσιγκένα και Τσαλόνικα. Θα δούμε πώς θα συνεχίσουν πλέον. Στις 14, 34-20. Καραγιάννη στην μπάλα. Θα μειώσει. Αλλά φαίνεται είναι το τέταρτο ομαδικό στην ομάδα των Air Ballers. Οπότε από εδώ και πέρα στα επόμενα 100 δεύτερα, αν κάνουν φάουλ, υπάρχει δευτεία συμβολέ. Παραφάνω το Καμπέρι λοιπόν. Φορίδης θα ζυγίσει, αλλά η ζυγαριά πρέπει να είναι χαλασμένη εδώ πέρα. Λιτάς, Σπυρόπουλος και Χρήτη Καραγιάννης. Του στείλεις, αφήνει το Χρυσοβελίδη. Του στείλεις το σουτ. Δεν έχουν υποφεληθεί, ακόμα και ελεύθερα σουτ για την εξήγηση του τριπόντου. Και δεν μπορεί να μπορείς να σκοράρει. Για να έχεις καλά και φάουλ, μόνο φάουλ. Πέμπτο μαθηκό.
βολές η Εσταχή του Μητυφορίδη. Η πρώτη άτυχη στιγμή. Διαχέρουν την ίδια μοίρα. Καραγιάννης στο rebound. Μουσίλης την μπάλα. Ζωβελίδης. Πολύ ωραία κυκλοφορία, έχει περάσει από όλη την ομάδα. Καραγιάννης. Πολύ ωραία κίνηση. Κάτι την ισορροπία του χεριού πάνω στο layup. Καμπέρης. Θα βρει απέναντι μόνο του τον Βάρσο. Και τον πλόκα τον Γούλα. Αντριαμπράκης. Λεπτό. Στο λεπτό. Και φάουλ από τον Σπυρόπουλο. Βλέπουμε σε time out την πλευρά των Τσιγκένα και Τσαλόνικα. 24 δεύτερα μια επίθεση πριν το τέλος του μηχρόνου. Επιστρέφουμε για την επίθεση των Ερβόλες μετά το time out που πήρε η ομάδα των Τσιγκένα και Τσαλόνικα. Του στήλησε τον Γούλα. Ζωβελίδης στον Καραγιάννη θα πάρει το σουτ. Θα ευστοχίσει στις 25 πλέον. Λευκά 14. Αν δεν στήριξα θα έχουμε καλά από το Καμπέρι. Το έχουμε τρομερή προσπάθεια. Και έχουμε το τέλος της περίοδου. Μια ασφαλή διαφορά για την ομάδα των Τσίγερ Ναγκέτς. Τρίτη περίοδο λοιπόν για τον αγώνα μεταξύ των Τσίγερ Ναγκέτς Σαλόνικα και των Airballers. Διαφορά είναι στους 10. Τον ελάχιστο διψήφιο υπέρ των Τσίγερ Ναγκέτς Σαλόνικα. 35-25. Λοιπόν τον Καραγιάννη, τους Airballers. Προλαβαίνω την μπάλα, αλλά εκεί είναι ο Νικούλης να πάρει. Καλοχή, αλλάζει χέρια. Να δούμε αν μπορέσουν οι Γενάγκες να συνεχίσουν τον αγώνα που κλείσανε στη δεύτερη περίοδο. Μπαρτσόν δεν κάνει χαρτίρια. Σουτ ελεύθερο, αλλά όχι επιτυχημένο από τα χέρια του Σπυρόπουλου. Μου στείλεις στον Χρυσοβελίδη. Καραγιάννης θα βρει μαρκάρι στον Χρυσοβελίδη. Χωρίς πίεση και χωρίς τα λάθη όμως. Καμπέρις αφήνει Νικούλης, μπαλεκτός. Συγκροφορία Νικηφορίδης, θα πάρει το σουτ. Ούτε το έχουμε καλάθι. Καραγιάννης στην πλευρά του Μερμπόλες, τώρα Χρυσοβελίδης, ξανά Καραγιάννης. Θα πάρει το σουτ. Την σερή επίδεση που υπάρχει χωρίς καλάθι. Πήγαμε έξω, πήγαμε την τριπόντου. Κάτι τα τέσσερα. Μουστίλης. Σουβελίδης θα πάρει το σουτ. Να που πάει το αρνητικό χερί. 35-28. Καμπέλη θα ανεβάζει. Νικούλης στα χέρια του Σπυρόπουλου. Ξανά Νικούλης. Τόση μπάλα. Χωρίς δεν μπορεί να σκοράρει. Δεν βρίσκει στόχο. Μουστίλης. Στα χέρια τον Διαδάκη. Στο Βελίδη πάλι. Γερολιμάτος. Κοντεύει τελειώσει η επίθεση. Ο Βελίδης, η γραμμή των βολών. Θα πάρει και το rebound. Θα σκοράρει στην τρίτη ταμπλό.
Θα κάνει και λίγο διαφορά στους 5. 35-30. Τα μπαίνεις, κατεβάζει. Νικηφορίδης. Τα σκοράρει προς τον Παναγιάννη. Τελευταία 30 για να σας πει ότι χρειάζεται οι Τσιγενάκες σχεδόν 3,5 λεπτά για να πάρουν τους πρώτους πόντους στην τρίτη περίοδο. Τα παίρνεις το φάουλ του Στήλη, πρώτο φάουλ για την τρίτη περίοδο. Αλλαγή από τον Chicken Nuggets. Ενίξ στη θέση του Νικούλη. Κοιτάς, Χαμπέρι. Ενίξ, ξανά Χαμπέρις. Χωρίδης θα πάρει το φούτι όπου τη λήξη. Χωρίς ηλικία Καραγιάννης. Θα κλειδώσει την μπάλα στα χέρια του. Βελίδης. Σαν επιλογή βρίσκει τον Ανδρεαδάκη. Μουστίλης. Δεν θα πάρει το σουτ. Και δεν γίνεται καλό πέρασμα στον Χρυσοβελίδη. Κατοχή. Μένει. Στον περνάει στα χέρια του Chicken Nuggets. Το δικό του σύστημα μα θα ακολουθήσουν. Από όσο καταλαβαίνουμε. Φορίδης, Ελής. Θα περάσει πολύ ωραία στον Νικηφορίδη που σκοράρει. Διαφορά ανεβαίνει κι άλλο στο συν 9 που ήταν τα βλάβε. Συν 9, στην 9-30. Στη μέση σχεδόν της περίοδου. Και ολυμπάζει ο Καραγιάννη, πάλα έξω Ανδρεαδάκη στο σουτ. Χωρίς επιτυχία. Ελής. Ελής επιλογές. Χωρίς το φέρνει του Φορίδης. Ανάβο να σκοράρει. Ξανά σε διψήφιο διαφορά. 41-30. Κοβελίδης και το Καραγιάννη. Η μπάλα δεν καταλαβαίνει τίποτα. Καμπέρις τώρα για την ομάδα των Chicken Nuggets της Σαλόνικα. Σπυρόπουλος αφήνει στον Ενίς. Θα πάρει το σουτ. Πλητάς. Στη λήξη, αλλά εκτός χρόνου. Καθώς βγαίνει στα χέρια των Nerbollers. Για δολυμάτος. Βάζοντας στο μυαλό του Στήλη. Το Βελίδης. Γιώργο Λιμάτος. Θα βρει το Λαγόπλος, θα περνάει στον αγώνα πλέον. Και time out από την πλευρά των Chicken Nuggets Θεσσαλονίκα. Στην 11 41-30 3-29 για τη λήξη περίοδου. Επιστρέφουμε λοιπόν μετά το time out. Καλές άμυνες και από τις δύο ομάδες να έχουν σημαδέψει ένα χαμηλό σκορ. Πολύ καλές πιέσεις. Πάμε στους προσφυγικούς αντιπάλους. Καμπέρι, τώρα βρίσκεται ελεύθερος. Θα σκοράρει.
διαφορά που ανεβαίνει σε 14. Λαγός θα πέρασε ο Καραγιάννη, γερολυμάτος και φάουλ από τον Νικηφορίδη. Το πρώτο φάουλ που κάνουν οι Τσιγκενάκοι της Σαλονίκα στην τρίτη περίοδο. Αγωνικήσει ο γερολυμάτος στη γραμμή των Βολών. Ότι η βολή δεν είναι εύστοχη. Έστω και η δεύτερη λοιπόν. Καμπέρς κατεβάζει. 54 και βρίσκει ελεύθερο τον Βάρσο. Δεν μπορεί να σκοράρει όμως. Βούλας. Τον στείλει. Λέψιμο. Πάρα στα χέρια του, στα πόδια του Γούλα. Κατόχει στα χέρια τον Τσιγενάκη της Σαλονίκα. Καμπέρις. Στα χέρια του Κουλόπουλου. Και φάουλ. Πρέπει να είναι τον Γούλα. Δεύτερο ομαδικό. Η μπάλα επαναφέρεται. Καμπέρις. Δεν μπορεί να ολοκληρώσει να υπέστη την καλή άμυνα που δέχεται. Κλεισμένος από δύο. Δεν μπορεί να κάνει τη μεταβίβαση. Λαγός στον Αγκουστίνη. Φάουλ, το οποίο χρειώνεται ο Βάσος. 1.56. Βραστή μπάλα από Καραγιάννη. Δεν μπορεί να σκοράρει την φάουλ. Στην κυριολήμα το οποίο θα σκοράρει. 44-33. Καμπέρις. Σπυρόπουλος. Δεν θα καταφέρει να σκοράρει. Και στην κυριολήμα το οποίο μπάλα. Καμπέρις παραφέρει στον Νικηφορίδη. Δεν μπορεί να σκοράρει όμως. Rebound τον αρχαίνει και ο ρημά του. Καραγιάννης από την μπάλα. Νικηφορίδης. Και φάουλ του Γούλα στον Πιτά. Την οδηγεί στη γραμμή των Βολών. 1.4 από τη λήξη της τρίτης περίοδου. Δύο βολές στα χέρια του. Η πρώτη βολή δεν στέφερε με επιτυχία. Δεύτερη έστωση. 45-33. Καραγιάννης.
Γούλας θα πάρει το σουτ, δεν μπορεί να στοχίσει. Καμπέρι στο rebound. Δεν γίνει το κλέψιμο. Ίσως να σου βγουν σε συνδυασμό. Σπυρόπλος μόνος του. Ελεύθερος και στοχός. Για το τελικό τριφόντου λοιπόν. Αλλά πρέπει να πατούσε από τη Λεντετές. Οπότε είναι στα 7.33. Καραγιάννης θα αφήνει και τον Κουστίλη. Καλά Καραγιάννης θα πάρει το σουτ. Δεν μπορεί να στοχίσει. Η πάσα του Καμπέρι προς τον Σπυρόπουλο δεν ήταν καρποφόρα. Τελευταία 12 δεύτερα. 13 δεύτερα. Και φάουλ που κάνει Σπυρόπουλος τον Καραγιάννη. Τέταρτο ομαδικό. Τρίτο, με συγχωρείτε. Ήταν λάθος ο φάουλ ομάδας. Παναφορά τον Κουστίλη. Από τον Γούλα τελικά. Εξιδεύθερα. Κουστίλης. Και φάουλ από τον Βάρσο. Τέσσερα τα δεύτερα που απομένουν. Γερμανός βρίσκεται μόνος του. Και κερδίζει φάουλ στο δεύτερο δευτερόλεπτο. Οδηγείται στην γραμμή των βολών. Φάουλ από τον Πουτά. Δύο βολές. Πρώτο προσωπικό κιόλας που βλέπω. Στα 7.34. Γερμάτος 2 στις 2. 7.35. Και το σουτ από τα χέρια πάρσι χωρίς επιτυχία. Τέλος της τρίτης περίοδου. 47-35 λοιπόν. Τέταρτη περίοδος λοιπόν. Τους τσιγενά και τσιμπάλα. Διαφορά είναι στους 12. Κάτι στους 14. Καλά αυτό του Μιχωρίδη. Νομίζω ότι δεν είναι MVP. Δεν θα και καμπέρις. Αποβούμε μετά την τρίτη περίοδο λοιπόν. Αδιαδάκης. Μουστίλης θα πάρει το σουτ. Δεν μπορεί να πατήσει. Γερολυμάς στο rebound. Ούτε εδώ υπάρχει απάντηση. Ανεβάζει η Νίς. Δεν θα πάρει το σουτ. Καμπέρις. Πολύ ωραία συνεργασία και το καλάθι από τα χέρια του Πιτά. Ανεβαίνει διαφορά 16, μεγαλύτερη ως τώρα. Ανδριαδάκης. Τον Βούλα. Χάνει την κατοχή πάρα τα χέρια του Γεωργημάτου. Πολύ ωραία λίστα ανεβάσει. Κι άλλο τη διαφορά. Υπάρχει ασφάλεια στην πλευρά των Τσιγκεντά και Σαλονικά. Διαφορά στους 18. Και εκεί μένει η Φορίδης. Ενείς κατεβάζει. Οδηγεί στην προσωπάγκο λοιπόν. Ενείς θα περάσει τον Φορίδη. Εκτός. Σπυρόπουλος δεν μπορεί να σκοράρει.
και αρχίζει να χαλάει το χέρι του πλέον. Φάουλ Τενής για να γίνει αλλαγή και να μπει ο Νικούλης. Με την άλλη μπαίνει Καραγιάννης θέση του Βλαγού. Αδριαδάκης παραφέρει για τον Βουστίλη. Γερονιμάτος για τον Βουστίλη. Αδριαδάκης, Βούλας, πολύ ωραία κυκλοφορία. Και πολύ καλή άμυνα κάτω από την μπασκέτα τους Γενάγκετς. Και μπάλα για τους Airballers. Έχουμε αλλαγή από την πλευρά των Airballers. Πενέρχος ο Βελίδης στη θέση του Γερολυμάτου. Παραφορά από τον Βούλα. Αδριαδάκης θα πάρει το σουτ. Και πάρα Στεφάνη. Κυλόπλος κατεβάζει. Φορίδης μέχρι μέσα. Τη διαφορά που έχει πάρει στους 20 πλέον. Παλό το κλέψιμο. Μπάλα όμως θα έρθει εδώ και Γενάγκετ. Δεν μπορείς σιγά της επιστήμης. Καμπέρις. Εδώ καμπλό. Χωρίς επιτυχία όμως. Ζοβελίδη. Αδριαδάκης, μπάλα εκτός για τον Γούλα. Ζοβελίδης πάλι. Θα πάρει το σουτ. Μπάλα εκτός. Στα χέρια το Τσίγκενα και Σαλόνικα. Οι οποίοι τρέχουν το 10-0 στην περίοδο. Το 45-35 που έλειξε. Η τρίτη. Στην τέταρτη πλέον. Έχουν το 10-0. Νικούλης. Στο Φορίδης. Στο Μιλίκο Φορίδης. Δεν μπορεί να σκοράρει. Καραγιάννης αφήνει την πάση για του του στήλη ξαναπέμπει όμως το φάουλ. Το οποίο θα κάνει ο Πιτάς. Δεύτερο προσωπικό, δεύτερο ομαδικό. Και time out για την ομάδα των Airballers. 6 λεπτά απομένουν για το τέλος του αγώνα. Επιστρέφουμε λοιπόν για τις βολές του Καραγιάννη. 55-35. Κατεβαίνει στους 19 διαφορά, 55-36. Δύο στις δύο λοιπόν. Καμπέρις κατεβάζει. Σπυρόπουλο η μπάλα. Γίνεται το κλέψιμο, θα πληρωθεί. Όχι, αλλά δεν μπορεί να συγκρατήσει. Σπυρόπουλος. Ο Σπύρις κατεβάζει την πλευρά των Airballers. Αφήνει στο Κοβελίδη. Καραγιάννης. Δεν βρίσκει επιλογές εκεί. Γούλας. Ξανά Καραγιάννης. Πατάει τελική γραμμή. Εδώ και στους Τσιγκενά και Σαλόνικα. Στην 18 βρίσκονται. Είναι θετικό φάουλ τελικά. Ήταν Καραγιάννης.
Καμπέρις αφήνει στον Σπυρόπουλο. Κοιτάς. Καμπέρις. Πολύ ωραία πάσα. Με αποδέχτη. Αλλά χωρίς καλάθι. Κλέψιμο το Καμπέρι. Και έχουμε βήματα όμως. Ξανά κατοχή στην πλευρά των Airballers. Προβελή μπάλα. Γούλα το σουτ. Δεν τα έχει βρει σήμερα στο Γούλα σε ένα μεγάλο πλήγμα το οποίο είναι για την ομάδα των Airballers. Αδριαντάκης και αυτός της Ελυσία. Καμπέρις. Το σούτ από τα χέρια του Βάρσου χωρίς Ελυσία. Του Σίμς ο Ριμπάου. Αδριαντάκης. Γίνει το κλέσιο του Καμπέρι. Και εφετικό φάουλ από τον Νικηφορίδη. Στην 18 Βελίδης της επαναφοράς θα γίνει το Ανδριαδάκη πλέον. Καραγιάννης του Τάρι, δεν είναι στοχή. Καμπέρις με ηρεμία. Πάρα στον Βάρσο. Σπυρόπουλος, ξανά Καμπέρις. Μέσα 57-37 το πούσε στα 3 και 10 για τη λήξη. Στήλης. Φοβελής θα πάρει το σουτ. Δεν έχει φοχή. Μη φορείς στο rebound. Το σουτ, αλλά όχι τους πόντους. Καραγιάννης. Κουστίλης. Στον Γούλα. Καλά Κουστίλης. Καραγιάννης. Η μπάλα δεν χαμπαριάζει από ωραίες συνεργασίες. Αν δεν είναι αντίθετο, θα μπει απλά. Το βλέπετε στην αντίθεση με τον Βάσο. Δύο λεπτά πλέον. Γούλας, τον Κουστίλη, το σουτ. Τα τρίποντε που έχουν πληρώσει σήμερα. Τώρα στα 104 που απομένουν, δεν ξέρω αν μπορούν να κάνουν κάτι. Λίγο δύσκολο με το μείον 22. Αδριαντάκης, το κλέψιμο από τον Πουτά. Μέχρι μέσα Βάρσος. Καταλαβαίνει πολύ πάρα και πολλά. Καραγιάννης το κλέψιμο. Ένα και 18 φάουλ από τον Σπυρόπουλο. Εμείς εντός εκτός Βάσος και Λαγός είχε στην Κουστίλη. Τον
πάρει το σουτ. 59-37. Θα κάνει το φάουλ στον Εμίς. Δεύτερο ομαδικό. Και ήταν το προσωπικό. Τελευταίο λεπτό πλέον του αγώνα. Της Επιφάνη Λέων. Το μόνο πάει και την τελικό σκορ. Υπάρχει τον Βάρσο. Σπύρο που δεν ετοιμάζει το σούτ. Εμείς δεν θα κάνει επίδεση. Την μπάλα για δύο χέρια για το τέλος της αναμέτρησης. Τελικό σκορ 59-37. Το βλέπετε κι εσείς να διαγράφετε, να αναγράφετε σκορδε στον μηχανικό πίνακα και ακούστε και την λήξη πλέον. Αυτό ήταν λοιπόν νίκη για την ομάδα των Τσίγκενα και Σαλόνικα. 2-2 το σκορ τους. Πρώτος αγώνας πλέον στα play-offs. Αυτό ήταν και για μας. Θα λέμε σε ένα επόμενο αγώνα.